Άντε καλημέρα. Ακόμα σήμερα σου λέω καλημέρα. Από αύριο θα σου λέω bonjour για 5 μέρες. Μετά θα πούμε και buongiorno με το καλό, να πάνε όλα καλά. Θα δούμε, πάμε. Κυριακή σήμερα 2 Αυγούστου. Λίγο αργά ξεκίνησα όπως πάντα, γιατί είμαι ο λίγον τι χαλαρός. Ήθελα να ξεκινήσω, έλεγα ότι θα ξεκινούσα στις 6, ούτε εγώ το πίστευα βέβαια, παρότι ξύπνησα από τις 5. Αλλά όποιος καβαλάει μηχανή για ταξίδι ξέρει ότι κάθε φορά κάτι θα συμβεί που θα τον καθυστερήσει. Εν πάση περιπτώσει δεν με κυνηγούσε και κανένας, διακοπές πάω. Το πάμε χαλαρά. Dijon θα είναι η στάση για διανυκτέρευση, 2 διανυκτέρευσεις, Dijon, να το πω και γαλλικά, γιατί πρέπει να μαθαίνουμε και κάτι. Το πρόγραμμα λέει 2 μέρες, 2 διανυκτερεύσεις Dijon, 2 διανυκτερεύσεις δίπλα στις Κάνες στην Αντίπ. Φεύγουμε από Γαλλία και πάμε Ιταλία, 2 διανυκτερεύσεις Βερόνα. Στο δρόμο για Βερόνα δεν ξέρω αν θα προλάβω να περάσω και μέσα από το Μονακό, να πω και εγώ ότι οδήγησα λίγο στην πίστα της Φόρμουλα 1. Δεν ξέρω, θα το δω αυτό, ελπίζω να μπορέσω να το κάνω. Μία διανυκτέρευση στην Αυστρία, Lienz, είναι στις Άλπεις, και από εκεί επιστροφή μέσω Großglockner. Ελπίζω να είναι καλός ο καιρός, να μπορέσουμε να δούμε Großglockner, να δούμε κανένα παγετώνα, να δούμε κορυφές. Είναι πολύ όμορφη διαδρομή, αλλά το δελτίο καιρού μου λέει ότι την επόμενη Κυριακή που είναι να το κάνω αυτό θα έχει βροχές και σύννεφα. Εγώ θα το κάνω εν πάση περιπτώσει και ό,τι τύχει. 64 χιλιόμετρα ακόμα. Είναι το πρώτο διάλειμμα που θα κάνω για ανεφοδιασμό και ξεκούραση. Δεν θυμάμαι από εκεί που ξεκίνησα, είναι μέχρι το σημείο που θα σταματήσω είναι 240, 250, 230, δεν θυμάμαι πόσα χιλιόμετρα, νομίζω 240 με 250. Να πω μόνο ότι σήμερα ναι μεν πάμε Dijon, αλλά ο αρχικός σχεδιασμός ήταν για Lyon, δεν ήταν για Dijon. Το πρόβλημα είναι ότι η Γαλλία είναι πιο αυστηρή από άλλες χώρες, σε πάση περιπτώσει, σε ό,τι αφορά
το περιβάλλον, να πούμε, τα καυσαέρια των οχημάτων. Στο Παρίσι, που είναι η πρωτεύουσα, και τη Λιόν, που είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Γαλλίας, στα κέντρα τους έχουν απαγορευμένη την κίνηση των παλιότερων οχημάτων. Γενικά για τα φορτηγά, τα diesel, αλλά και για αυτοκίνητα και μηχανές παλιότερης τεχνολογίας έχουν απαγόρευση κυκλοφορίας. Μόνιμη. Για να πας στη Γαλλία, να οδηγήσεις στη Γαλλία, πρέπει να έχεις το σηματάκι Crit Air. Αυτό βγαίνει μέσω ίντερνετ από το Υπουργείο Περιβάλλοντος τους, Συγκοινωνιών, δεν ξέρω πώς το λένε. Ανάλογα με το νούμερο που έχει και το χρώμα, μπορείς να κυκλοφορήσεις σε αυτές τις περιοχές, σε αυτά τα κομμάτια, ή όχι. Μπορούν να κυκλοφορήσουν μόνο όσα έχουν το νούμερο 0, 1 και 2. Για την ώρα τουλάχιστον. 0 είναι τα ηλεκτρικά, 1 είναι τα υβριδικά και 2 είναι τα θερμικά, με θερμικούς κινητήρες, αλλά τα Euro 6 νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις μηχανές, όλες υπάγονται, όπως μου είπε το Υπουργείο, το γαλλικό αυτό, τουλάχιστον στη σελίδα τους, όλα τα μηχανάκια υπάγονται στο Euro 4, αλλά όσες μηχανές είναι μέχρι το 2006 ανήκουν στην κατηγορία των ρυπογόνων, οπότε δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν. Φυσικά, για να περάσεις από τους περιφερειακούς αυτών των πόλεων, Παρίσι και Λιόν, επιτρέπεται να περάσεις, δεν επιτρέπεται να κατέβεις. Εάν σε σταματήσει αστυνομικός και σε ελέγξει, πρέπει να έχεις το σήμα οπουδήποτε βρίσκεσαι. Δεν ξέρω πώς θα τους έρθει, μπορεί να τους έρθει και μέσα στη Γαλλία, γενικά σε οποιοδήποτε δρόμο, ξέρω εγώ, ή και στη Διζόν που θα πάμε. Εμένα δεν μου ήρθε μέχρι και χθες Σάββατο, παρόλο που έχει περισσότερο από 2 εβδομάδες που έκανα την αίτηση και πλήρωσα. Μου ήρθε μέσα σε μια ώρα mail με το έγγραφο, το οποίο εκτύπωσα και το έχω μπροστά κολλημένο στη ζελατίνα της μηχανής, στο παρμπρίζ, ας πούμε. Ναι, οπότε όπου το έχω, αν περάσει αστυνομικός, πιστεύω ότι δεν θα με γράψει. Είναι 68 ευρώ το πρόστιμο, εάν δεν το έχεις. Κάμερες που καταγράφουν τις πινακίδες των οχημάτων, όταν θα συγκρίνουν στη βάση δεδομένων τους ότι δεν έχεις βγάλει για αυτό το όχημα, δεν έχεις βγάλει το Crit Air, που δεν κοστίζει τίποτα το ιδιαίτερο, 5 ευρώ είναι και 11 λεπτά. Εάν δουν στη βάση δεδομένων τους οι κάμερες ότι δεν έχεις βγάλει το Crit Air, δεν έχεις κάνει καθόλου αίτηση, τότε σου στέλνει το μπουγιουρντή στο σπίτι ταχυδρομικά. Το πρόστιμο είναι 68 ευρώ. Δεν ξέρω από αλλαγή από χώρα σε χώρα, οι εταιρείες που τα διαχειρίζονται αυτά, δεν ξέρω αν το αφήνουν μετά στα 68 ευρώ ή αν το κάνουν 120, 140, 150, δεν ξέρω πόσο, για να βγάλουν και αυτές οι εταιρείες το κάτι της, να βγάλουν ένα καφέ, ρε παιδί μου.
Αυτό δεν το ξέρω. Επίσης αυτό που δεν ξέρω είναι ότι εάν σε γράψει μια κάμερα σε ένα σημείο του δρόμου, μπορείς να είσαι σίγουρος ότι πιο εκεί δεν θα σε γράψει άλλη κάμερα. Αυτά δεν τα ξέρω. Προτίμησα να πληρώσω τα 5 ευρώ και 11 λεπτά και να τελειώνω. Αλλά ναι, και πάλι δεν μπορώ να πω πουθενά. Οπότε η Λιόν, που ήταν ο αρχικός προορισμός για τις πρώτες 2 μέρες, ακυρώθηκε και έγινε Διζόν. Αυτά. Τα λέμε πιο εκεί. 26 λεπτά μου λέει. Αυτό είναι το κριτέρ που έλεγα. Κανονικά το αυτοκόλλητο που έρχεται είναι λίγο διαφορετικό. Έχει και το QR code εδώ μέσα. Αλλά εν πάση περιπτώσει πιστεύω ότι με αυτό δεν θα έχω πρόβλημα. Η φάση είναι ότι ήδη έχω πει Γαλλία και περίμενα να δω έστω κάποιο τόλ, κάτι τέλος πάντων από απέναντι για είσοδο στη Γερμανία. Είχε χαμηλή ταχύτητα, δεν είχε κανέναν έλεγχο, αλλά εκτός από τα φορτηγά που έτσι κι αλλιώς πάντα ελέγχονται, τα πιο ταχύ, τα επιβατικά αυτοκίνητα πηγαίναν απλά με χαμηλότερη ταχύτητα. Εμείς πάμε με 110 έλεγε σε εκείνο το σημείο και τώρα είναι 130. Εγώ πηγαίνω με 80 γιατί περίμενα να βρω κάποιο τόλ, κάποιον έλεγχο, αλλά δεν είχε απολύτως τίποτα. Ωραία. Μόλις πέρασα διόδια. Δεν ξέρω πόσο ήταν, ούτε μπόρεσα να δω τι γινόταν γιατί είχε αρκετή κίνηση και για να μην με περιμένουν από πίσω πλήρωσα όπως οι περισσότεροι, σχεδόν όλοι, με κάρτα Visa. Ανέπαφα για να τελειώνεις, να φεύγεις. Σίγουρα παίρνουν, είναι μηχανήματα υπόψη, χωρίς υπαλλήλους. Σίγουρα παίρνει και κέρματα και χαρτονομίσματα, τουλάχιστον τα παιδιά μου αυτό μου έχουν πει, που ήρθαν πριν 2 χρόνια. Δεν είχα όμως δυστυχώς το χρόνο να κάτσω να το ψάξω, γιατί από πίσω περιμέναν οι άνθρωποι, δεν χρωστούσαν κάτι. Έχει και ζεστούλα, δεν ξέρω πόσο θα φτάσει σήμερα. Εντάξει, εδώ ήταν αλλιώς. Εδώ πάλι μηχάνημα, αλλά πατάς απλά το κουμπί και σου βγάζει το χαρτάκι. Τώρα δεν ξέρω μέχρι πού θα είναι αυτό. Ναι, ελπίζω να μην έχει κάθε λίγο και λιγάκι διόδια, να είναι μια και έξω τουλάχιστον. Το πρώτο με παραξένεψε, η αλήθεια είναι ότι δεν θα περίμενα σε μεγάλη ευρωπαϊκή χώρα να δω διόδια που πληρώνεις με τοπικά, πώς τα λένε. Θα δούμε. Η Σερβία σας έχει φάει όλους, νομίζω. Θα δούμε πιο εκεί. Φτάνουμε Dijon σε 8 χιλιόμετρα, κάπου τόσο. Στα 9 χιλιόμετρα ήταν τα διόδια όπου πληρώσαμε. Τελικά ήταν πιο εύκολο από ό,τι νόμιζα, παρόλο που είναι αυτόματα. Στη μία θέση βάζεις το εισιτήριο, σου λέει έτσι κι αλλιώς ticket, στην άλλη θέση βάζεις την κάρτα ή πληρώνεις ανέπαφα, τέλος πάντων. Επαναλαμβάνω, δεν πρόσεξα, παρόλο που δεν είχε κίνηση αυτή τη φορά,
Δεν πρόσεξα αν δεχόταν μετρητά. Πιστεύω ότι θα δεχόταν, αλλά δεν το είδα καν. Οπότε ναι, μπαίνουμε τη ζώνη. Είναι αλήθεια, επιτέλους έφτασα. Αυτή είναι λοιπόν η Dijon. Δεν είναι μεγάλη πόλη, μια ήσυχη πόλη είναι, τουλάχιστον έτσι έχω καταλάβει. Έχει σημεία που μπορεί να δει κάποιος, έχει κομμάτι παλιάς πόλης, έχει διάφορα. Κυρίως η Dijon είναι, λέει, η πόλη του καλού φαγητού και του κρασιού. Φυσικά Βουργουνδία είσαι, δεν μπορεί να μην είναι καλό το κρασί. Άντε πάμε μια βόλτα να δούμε την Dijon. Δεν ξέρω τι θα δούμε βέβαια, τι θα βρούμε. Απλά πάμε μια βόλτα. Αν κατάλαβα καλά, εδώ ξεκινάει η παλιά πόλη. Θα δούμε τι έχει. Πάμε μια βόλτα να δούμε από εδώ. Βλέπω κόσμο, βλέπω τραπέζια. Πεινάω κιόλας. Να δούμε τι έχει. Ρε, τι γίνεται εδώ? Τι γίνεται εδώ? Ναι, εδώ μπορώ να πιω ένα κρασάκι. Για πάμε να δούμε. Notre Dame, κάτι τέτοιο είναι.
Η Notre Dame της Dijon, όπως λέμε η Παναγία των Παρισίων, η αντίστοιχη της Dijon. Όμορφα σοκάκια, πολύ ωραία να περπατάς. Όμορφη πόλη η Dijon. Μικρή, χαριτωμένη, χωρίς τη φασαρία που έχουν οι μεγάλες πόλεις. Για χαλαρή κατάσταση. Πάρα πολύ ωραία. Πάω να βρω κάτι να φάω, να πιω κανένα ποτήρι κρασί Βουργουνδίας ή καμιά μπύρα και τα λέμε το πρωί. Τα λέμε το πρωί που θα έχω περισσότερο κουράγιο να κάνω βόλτα. Άντε πάει. Bonjour και καλημέρα. Τι καλημέρα δηλαδή. Μεσημέρι πήγε, 1,5 ώρα είναι. Πιάμε και ένα καφεδάκο και πάμε να περπατήσουμε λίγο στην Dijon να δούμε το παλάτι των Δουκών. Πολύ ωραία πλατεία. Από αυτή την πλατεία με αυτή την αψίδα και με αυτό το δρόμο οδηγείται κάποιος στο παλάτι των Δουκών.
φαΐ πάντως ρε παιδιά. Πολλοί τρώνε εδώ. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι βγαίνει ο κόσμος. Δηλαδή τα μαγαζιά και χθες το βραδάκι που είδα ήταν όλα γεμάτα. Άλλοι τρώγαν, άλλοι πίναν το κρασί τους, άλλοι πίναν το ποτό τους. Γενικά αισθάνεσαι πολύ όμορφα. Και πάμε για την πλατεία με το Παλάτι των Δουκών. Για σήμερα έβαλα πρόγραμμα να δω το Παλάτι των Δουκών, όχι από μέσα. Παρότι είναι δωρεάν, έτσι, υπόψη. Η είσοδος είναι δωρεάν σε αυτό το τύπου μουσείο. Απλά είναι πολύ όμορφο το σημείο και η πλατεία φυσικά, που έχει και μαγαζιά που μπορείς να φάσεις, να πιεις το κρασί σου. Δεν ξέρω αν κάνουν και καφέ. Θέλω να δω αυτό και την κεντρική αγορά τους αν προλάβω. Και να γυρίσω στο διαμέρισμα γιατί η όψη του καιρού δεν είναι και τόσο όμορφη και λέει για πιθανές καταιγίδες μετά. Και εδώ είναι η είσοδος του παλατιού. Τώρα είναι περίεργος να δω. Ωραία. Από εδώ μπήκαμε. Πάμε από την άλλη πόρτα να βγούμε. Φτάνει, μη κακομάθουμε κιόλας. Όπως οι Δούκες. Η κεντρική είσοδος είναι από εδώ. Καλά περνούσαν και οι Δούκες. Δεν βλέπω να γράφει κάτι, αλλά είμαι σίγουρος ότι είναι η Θεά Αθηνά. Και να δούμε την πλατεία. Και η πλατεία πολύ όμορφη.
πολύ όμορφη. Πάρα πολύ όμορφη. Πάρα πολύ όμορφη πλατεία. Πολύ όμορφα κτίρια, όμορφες πλατείες. Ναι. Αυτό είναι η βιβλιοθήκη τους. Πολύ ωραία. Κάπου εδώ είναι και το Μουσείο Καλών Τεχνών. Δεν ξέρω αν είναι αυτό. Ξέρεις, κάτω στο Πλακόστρωτο στην παλιά πόλη υπάρχουν σημάδια με κουκουβάγες. Κάθε κουκουβάγια αντιστοιχεί σε ένα αξιοθέατο. Τώρα το θέμα είναι πού είναι η πρώτη κουκουβάγια, δεν ξέρω από πού ξεκινάει. Εάν βρεις την πρώτη κουκουβάγια, από εκεί πλέον ακολουθείς τα σημάδια κάτω και σε πάει από αξιοθέατο σε αξιοθέατο. Να και η κεντρική αγορά. Είναι κλειστή. Καλά, δεν θα περίμεναν εμένα. Αυτά είναι μια τελευταία βόλτα στην Dijon. Σίγουρα έχει και άλλα πράγματα να δω, αλλά είπα να το πάω χαλαρά. Δεν ψάχνω να δω τα πάντα. Η αλήθεια είναι ότι η Dijon μου άρεσε πάρα πολύ για τη χαλαρότητα που έχει. Για τα σημεία που μπορείς να κάτσεις να πιεις τον καφέ σου. Για καφέ πάω βασικά. Δεν μπορώ να πιω κάτι άλλο γιατί νωρίς το πρωί φεύγω για Αντίπ, Κάνες, και η Αντίπ είναι ακριβώς δίπλα. Οπότε μια τελευταία βόλτα και μετά στο διαμέρισμα για πακετάρισμα. Ναι, και ετοιμασία για το πρωί. Λοιπόν, άντε μπай και τα λέμε στην επόμενη διαδρομή. Bye.